Λοιπόν, επιστρέψαμε μετά από το σύντομο διάλειμμα. Είπαμε λίγο πριν για το θέμα με το οποίο θα ασχοληθούμε. Είπαμε ότι από τη μία πλευρά υπάρχει αυτή η συμφωνία, αυτή η άκτα την οποία υπέγραψε και η χώρα μας και όπως διαμαρτύρονται πάρα πολλοί, ενδεχομένως να υπάρχει μια περιόριση, ένας περιορισμός της ελευθερίας του λόγου και γενικότερα της χρήσης του διαδικτύου. Από την άλλη όμως έχουμε και αυτήν την τρομερή έκρηξη του τελευταίου διάστημα με παραπληροφόρηση μέσω διαδικτύου και blogs. Είδαμε τους θανάτους πολλών ανθρώπων να συμβαίνουν μόνο διαδικτυακά, ευτυχώς. Είναι τόσο μακάβριο. Δηλαδή να ανοίγεις το διαδίκτυο, να μπαίνεις στο ίντερνετ και να βλέπεις ότι έχεις πεθάνει. Ακριβώς. Είναι τρομερό. Και όχι μόνο στην Ελλάδα. Αυτό είναι ένα παγκόσμιο φαινόμενο. Είχαμε. Και εσύ επειδή παίζεις και κιθάρα. Τρανταχτές περιπτώσεις. Όχι. Θα δούμε τι ακριβώς και πόσο φτάνουν αυτά τα όρια, πόσο δυσδιάκριτα είναι, τι ακριβώς συμβαίνει και αμέσως μετά θα το σχολιάσουμε. Θα δούμε το ρεπορτάζ. Ναι. Ο Τζον Μπον Τζόβι τραγουδά «Αυτή είναι η ζωή μου», παρόλο που με μια αναζήτηση στο διαδίκτυο βρίσκει κανείς χιλιάδες ιστοσελίδες σε ολόκληρο τον κόσμο, οι οποίες είχαν διαδώσει πριν από λίγο καιρό ότι ο διάσημος τραγουδιστής πέθανε από ανακοπή καρδιάς. Ο ίδιος, διακομωδώντας μάλιστα την είδηση, ανέβασε στο διαδίκτυο μια φωτογραφία του, στην οποία κρατάει μια σημείωση που γράφει ότι ο παράδεισος μοιάζει πολύ με το Νιου Τζέρσι, εκεί δηλαδή όπου ζει. Πριν από λίγες εβδομάδες, ελληνικά ενημερωτικά blogs παρουσίασαν τον συγγραφέα Χρήστο Χομενίδη ως αυτόχειρα και λίγο 24 ώρα μετά τον ηγούμενο Εφραίμ. Οι ειδήσεις αυτές έκαναν σε χρόνο 0 το γύρο της μπλογόσφαιρας. Δημοσιεύτηκαν ακόμα και από τις ιστοσελίδες μεγάλων εφημερίδων. Διαδικτυακές εφημερίδες, οι οποίες αψηφώντας το βασικό κανόνα της ενημέρωσης, τη διασταύρωση της είδησης, αναδημοσίευσαν το ψευδές, όπως αποδείχτηκε νέο. Στο διαδίκτυο, λόγω της ταχύτητας της ενημέρωσης, λόγω της πίεσης του χρόνου, ισχύει περισσότερο από κάθε άλλο δημοσιογραφικό χώρο το γνωστό ρητό του BBC, καλύτερα δεύτερος και έγκυρος παρά πρώτος και λάθος. Δυστυχώς τον τελευταίο καιρό, ειδικά στην Ελλάδα, διαπιστώνουμε ότι επεκτείνεται το φαινόμενο που οι Βρετανοί αποκαλούν echo journalism, δηλαδή δημοσιογραφία της ηχούς. Κάποιος για κάποιο λόγο αναρτά μία είδηση και ένα σωρό άλλα blog ή portal αναπαράγουν αυτολεξί την ίδια είδηση, χωρίς προηγουμένως να έχουν επιχειρήσει να την επιβεβαιώσουν. Η ηθική βάση της επικοινωνίας στο διαδίκτυο και στα νέα μέσα δεν είναι πια ούτε η αντικειμενικότητα, ούτε η αμεροληψία. Είναι περισσότερο το να εμπιστεύεσαι αυτόν που γράφει. Μιλάμε πια για εμπιστοσύνη σε ανθρώπους, μιλάμε πια για εμπιστοσύνη σε θεσμούς, σε οργανώσεις που διατηρούν μια σελίδα και διαδίδουν ειδήσεις. Κατά τη γνώμη μου, το άιζο της εγκυρότητος θα το δώσει μόνο η ίδια η κοινωνία. Σιγά σιγά ο κάθε αναγνώστης του διαδικτύου και ανάλογα με τις ανάγκες του και ανάλογα με τις αξίες τις οποίες θέτει ως προϋποθέσεις για την ενημέρωσή του, θα επιλέξει ποια είναι τα πόρταλ στα οποία θα πρέπει να απευθύνεται. Οι ίδιοι οι bloggers φαίνεται ότι περιθωριοποιούν τις κίτρινες φωνές στο διαδίκτυο, όπως εξηγεί ο Στέρης Μασούρας, από τους παλιότερους και πιο ενεργούς κατοίκους της μπλογκόσφαιρας. Τα blogs στα πραγματικά βασίζονται στην ηθική του διαδικτύου, την απόδοση πηγής, τους συνδέσμους δηλαδή, το linking και κάποια ηθική η οποία προσυδειάζει σε αυτήν τη δημοσιογραφία, δηλαδή της διασταύρωσης των ειδήσεων όσο μπορούμε, του προσωπικού ρεπορτάζ, της άποψης. Δεν είναι ένας χώρος χωρίς ηθική η μπλογκόσφαιρα. Καταρχάς κρινόμαστε ένας από τον άλλον. Είμαστε πολίτες και μέσα στην μπλογκόσφαιρα ακόμα περισσότερο γιατί κοινωνούμε καθημερινά. Εκείνοι όμως που θέλουν ή μπορούν να ενημερώνονται μέσω διαδικτύου, πώς θα μάθουν να διακρίνουν τις κίτρινες από τις έγκυρες ειδήσεις, τους καλούς από τους λιγότερο καλούς bloggers? Εδώ μπαίνει πάρα πολύ κέρια το θέμα του εγγραμματισμού στα μέσα και στα νέα μέσα ιδιαίτερα. Το ότι ο πολίτης οφείλει πλέον από πολύ μικρή ηλικία να μάθει πώς λειτουργούν τα μέσα και ακόμη περισσότερο τα νέα μέσα και πού να αναζητεί τις πληροφορίες οι οποίες είναι χρήσιμες για αυτόν, τις πληροφορίες που είναι αληθείς. Το διαδίκτυο έχει μηδενίσει το χρόνο που ένα γεγονός γίνεται γνωστό στον κόσμο. Αξίζει όμως να κρατήσουμε τη συμβουλή του BBC. Καλύτερα δεύτερος και έγκυρος παρά πρώτος και λάθος.